Και αυτός είναι εκεί. Yummy, yummy, yummy. Ωραίο. Εσύ το σκαρφίστηκες.
Πέτρα. Όπου τα πόδια και όλο το σώμα. Έχω και αυτήν εδώ πέρα την ιαπωνική φρυγανιά που λέγεται πάγκο. Είναι λίγο πιο χοντροκομμένη.
Αυτή είναι μια σαλτσούλα που μου είχε μείνει στο ψυγείο εδώ και μέρες. Γεια μας. Ωραία πήρα. Wow. Πέτυχε. Τέλειο. Φοβερό. Εγώ δυσκολεύτηκα λίγο. Πεντανόστιμο. Ευχαριστώ. Έχετε σάλτς με ζωμετός. Ναι, θα πάει τρελά. Wow. Είναι άλλη ψαπάνω εδώ. Και πάει τρελά. Πονώ και δεν θα κάνω. Βάλω πουρέ. Αυτό είναι ultimate combo. Το είδες ότι πάει με το σνίτσελ ή το σκέφτηκες? Εγώ το σκέφτηκα. Είναι πάει πάρα πολύ. Πάει πάρα πολύ. Τέλειο. Τελευταία πια. Γεια σας. Θα σου κάνει καλά τώρα η βροχή, Ναι, βέβαια. Κάθε μέρα και μεγαλύτερη. Γιατί είναι τόσο μικρά όμως? Δεν ξέρω.
Ω, τι ωραίος ήχος, Σήμερα είχαν πει ότι θα βρέχει, αλλά περίμενα ότι θα ήταν για μισή ώρα και θα σταμάταγε. Τελικά, επειδή βρέχει πολύ και έχει και αρκετό κρύο, θα φτιάξω μια κοτόσουπα. Μια subscriber μου έχει ζητήσει εδώ και 1 χρόνο να κάνω κοτόσουπα με αυγολέμονο και ήρθε επιτέλους η στιγμή να τη δείξω. Θα βάλω και μία δάφνη, γιατί κάποιες φορές η δάφνη βοηθάει στο να φύγει η μυρωδιά του κοτόπουλου. Είχα πάρει πριν καιρό μια μεγάλη φρατζόλα ψωμί και επειδή μου είχε περισσέψει, το είχα βάλει στην κατάψυξη. Θα το αφήσω λιγάκι να ξεπαγώσει μέχρι να το χρησιμοποιήσω. Σκέφτομαι να το κάνω ένα τυρένιο σκορδόψωμο. Προσθέσω και λιγάκι νερό έξτρα. Θα το αφήσω να βράσει για 10 λεπτάκια και μετά θα προσθέσω το ρύζι.
Θα το αφήσω τώρα να κρυώσει λιγάκι και να πέσει ο βρασμός, αλλά να είναι ακόμα ζεστό, ώστε όταν ρίξω το αυγολέμονο να μην κόψει. Αυτά τα λεμόνια είναι πάρα πολύ ξερά. Αφήσω τώρα τη σούπα πάνω στο ζεστό μάτι για άλλα περίπου 10 λεπτάκια. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία, είναι Ευχαριστώ. Θέλει να δώσει λίγο λεμόνι, κάνει. είναι ωραία. Και εμένα μου είναι ωραία έτσι μας είναι. Α, μπορεί. Πάρα πολύ ωραία. Το βράδυ. Ναι, μα είπε ναι όμως. Αλλά τώρα θα μου το γράφουν. Ναι, σας πω. Αυτό θες. Τελευταίο. Τι φαίνεται πολύ ωραίο αυτό.
ωραίο είναι αυτό. Πεινάμε πολύ και πήραμε πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι είχαμε σκοπό. Έχουν σοκολάτα από πίσω. Γιατί πάντα κάνουν τη συσκευασία για το αλεύρι τόσο δύσκολη να την ανοίξεις. Η συνταγή λέει να βάλεις 2 μήλα, αλλά επειδή τα δικά μου είναι μικρούλια θα βάλω 3. Επειδή το pancake μου θέλω να βγει λεπτό, το έχω βάλει σε ένα από τα μεγαλύτερα ταψιά που έχω. Αν μπει σε πιο μικρό ταψί θα βγει λίγο πιο χοντρό. Αναρωτιέμαι πώς θα βγει, γιατί δεν έχει καθόλου ζάχαρη μέσα. Μπορώ να πω ότι φαίνεται πολύ γλυκούλη. Επίσης έβαλα τις πιτζάμες μου. Τώρα που βράδιασε, για κάποιο λόγο έχει ζέστη μες στο σπίτι. Σαν μιλόπιτα pancake. Ζάχαρη. Είναι πολύ άγλικο. Δεν μ' αρέσει πολύ η φύση, να σου πω αλήθεια. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo di que sí.
no puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo